Θέλεις να σου αποκαλύψω το πιο τρελό μυστικό ψυχοθεραπείας? Δουλεύει, είναι δωρεάν και το κάνεις μόνος σου. Ξέρεις πότε νιώθουμε πιο χαμένοι? Όταν οι σκέψεις μας στριφογυρίζουν σαν θύελλα και δεν τις λέμε πουθενά. Είναι σαν να κουβαλάς μια βαλίτσα γεμάτη πέτρες. Κάθε μέρα βαραίνει και εσύ σέρνεσαι λίγο περισσότερο. Κι όμως υπάρχει ένας απίστευτος τρόπος να αφήσεις τη βαλίτσα κάτω. Ακόμη κι αν δεν έχεις δικό σου άνθρωπο να μιλήσεις. Θα σου πω τι έκανα εγώ. Έτρεχα πριν βγει ο ήλιος. Η ψυχή μου ήταν βαριά. Έστειλα 4 ηχητικά σε έναν φίλο. Και μετά τα ξαναάκουσα. Τότε έγινε κάτι μαγικό. Κατάλαβα τι φοβόμουν, τι ήθελα, τι έπρεπε να αλλάξω. Εκεί σκέφτηκα. Γιατί να κουράζω έναν φίλο? Γιατί να περιμένω απαντήσεις? Άνοιξα το κινητό. Πάτησα ηχογράφηση. Μίλησα στον εαυτό μου. Ξέρεις τι έγινε? Ένιωσα σαν να μίλησα με ψυχολόγο. Σαν να είχα μπροστά μου τον εαυτό που πάντα απέφευγα. Μερικές φορές η πιο δυνατή φωνή θεραπείας είναι η δική σου φωνή. Η ψυχολόγος Θέκλα Πετρίδου λέει: η ψυχοθεραπεία είναι πληρωμένη φιλία. Κι όμως, σε 8 λεπτά ηχογράφησης είδα καθαρά αυτό που δεν είχα δει μήνες. Θέλω να αλλάξω. Θέλω να φροντίσω τον εαυτό μου. Θέλω να ζήσω πιο ελεύθερη. Εδώ είναι το μυστικό. Μια απλή εφαρμογή ηχογράφησης στο κινητό σου. 10 λεπτά. Μιλάς. Μετά, ξαναακούς. Η βαλίτσα αδειάζει. Το βάρος φεύγει. Αυτό που μένει είναι η αλήθεια σου. Δοκίμασέ το. Απόψε. Μίλα στον εαυτό σου. Αύριο θα ξυπνήσεις πιο ελαφρύς, πιο χαρούμενος, πιο ζωντανός. Εγώ σκοπεύω να το συνεχίσω για 100 ημέρες. Αν το κάνεις κι εσύ, γράψε μου στα σχόλια τι κατάλαβες, τι βρήκες, τι άλλαξε. Γιατί σε επόμενο επεισόδιο θα σου δείξω ακριβώς πώς βελτίωσε τη δική μου ζωή. Και πώς μπορεί να αλλάξει και τη δική σου. Κάνε εγγραφή τώρα. Πάτα το καμπανάκι και ετοιμάσου. Το επόμενο βήμα είναι ακόμα πιο δυνατό. Πάτα στο επεισόδιο που εμφανίζεται στην οθόνη σου. Θα μάθεις πώς να γνωρίζεις άτομα χωρίς να τα χάνεις. Γιατί το να μιλάς είναι η αρχή, αλλά το να συνδέεσαι με κόσμο είναι η αληθινή αλλαγή. Μη χάσεις ούτε λεπτό. Ξεκινά τώρα.